Γεια και χαρά σε όλους. Στο σημερινό μάθημα θα δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε εγκατάσταση ένα plugin στο Moodle. Έχω εδώ τοπικά σε localhost μια ηλεκτρονική πλατφόρμα Moodle, στην οποία θα ήθελα να προσθέσω αυτό εδώ το plugin που μόλις έχω κατεβάσει. Αρχικά το κάνω από συμπίεση. Παρατηρούμε ότι σχηματίζεται αυτός εδώ ο φάκελος mode, που σημαίνει ότι είναι ένα module, περιέχει μέσα αυτούς τους δύο φακέλους. Αυτό που απλά εγώ θα κάνω είναι θα αντιγράψω τους φακέλους αυτούς. Σε ποιο φάκελο θα πάω στο XAMPP, htdocs, θα μπω μέσα στο Moodle και εδώ πρέπει να υπάρχει ένας φάκελος mode. Νάτος. Πάμε εδώ και απλά κάνουμε επικόλληση τους δύο φακέλους που μόλις κατεβάσαμε. Είναι αυτοί οι δύο που περιέχουν το plugin. Δεν χρειάζεται να κάνουμε τίποτα άλλο. Πάμε στη σελίδα μας και κάνουμε εισαγωγή στο σύστημα. Πατάμε είσοδος και παρατηρούμε ότι κατά την εισαγωγή στο σύστημα, όταν έχουμε εγκαταστήσει ένα καινούριο plugin, module ή θέμα ή οτιδήποτε άλλο, κάνει έναν έλεγχο των υπομονάδων και βγάζει εδώ, μας ενημερώνει το τι καινούριο έχει βρει και άρα θα το κάνει εγκατάσταση. Παρατηρούμε λοιπόν ότι έχουμε αυτά τα δύο τα οποία θα εγκατασταθούν. Πατάμε λοιπόν upgrade. Πολύ ωραία. Και εγκαθιστά αυτά τα δύο plugin. Έχει βγάλει επιτυχία και στα δύο. Πατάμε συνέχεια. Μας λέει κάποιες ρυθμίσεις για το plugin αυτό που έχουμε κάνει εγκατάσταση. Τώρα οι ρυθμίσεις αυτές βέβαια εξαρτώνται από ποιο plugin θα κάνουμε εγκατάσταση. Και αυτό είναι όλο. Πατάμε αποθήκευση αλλαγών και είμαστε έτοιμοι. Είμαστε πλέον στην αρχική σελίδα της πλατφόρμα μας, όπου μέσα υπάρχουν αυτά τα plugin που έχουμε κάνει εγκατάσταση.